Γεια σας, με νόμο βίντεο θα σας δείξω τα πράγματα βασικά καλλιτικά όπου αγόρασα και τα καλλιτικά που μου χάρασε η κολλητή μου. Πάμε να αρχίσουμε. Αρχικά θα αρχίσω με τα πράγματα όπου πήρα. Αρχικά πήρα αυτή εδώ πέρα τη σκιά. Πείτε μου γιατί έχεις θυμώσει? Ναι, έχω θυμώσει διότι όχι με το χρώμα, δεν έχω τίποτα με το χρώμα κτλ. Αλλά ήταν σε μια χάρτινη συσκευασία, γιατί μπροστά είχε το δείγμα. Ναι, και χάρτινη συσκευασία. Και μόλις το ανοίγω, στο σπίτι μου, εδώ δηλαδή, μου λείπουν αυτά τα δύο. Και, δηλαδή πήγαμε στο μαγαζί, τα ανοίξαμε όλα, βασικά τα πρώτα και όλα τα κανονικά. Δηλαδή αυτό που τα σπάνε και δεν τους νοιάζει, δηλαδή είναι πολύ σπαστικό. Και έτσι θα τις κάνω και στους πόρους. Ναι, είναι αυτό εδώ πέρα, το πολύ ωραίο. Μετά έχουμε αυτό εδώ πέρα, το ρουζάκι, που είναι πάρα πολύ ωραίο και μου άρεσε πάρα πολύ μόλις το πήρα. Και πάω σπίτι, το βάζω στα μάγουλά μου, ήμουνα σαν παντζάρι, το βάζω στα μάτια μου και μ' άρεσε. Οπότε ήθελα αρχικά να πω ότι είναι από την MD Professional και από την και απόχρωση 230. Και sorry παιδιά που σας λέω τι κάνω, απλώς ήθελα να πω ότι το χρησιμοποιώ σε σκιά. Ναι, και σας κάνω και ένα swatch. Να είναι αυτό εδώ το πάρα πολύ ωραίο ρόζο καφέ και να ταιριάζει πάρα πολύ το καλοκαίρι. Μετά έχουμε αυτό εδώ πέρα το ρούζ, όπου ήταν μαζί με αυτό, ήταν ακριβώς δίπλα. Και είναι και αυτό δηλαδή από την MD Professional, αλλά το δική μου στο μαγουλά μου, εντάξει μ' άρεσε, αλλά το χρησιμοποίησα και σε σκιά και μ' άρεσε και πάλι. Και είναι η απόχρωση 236, θα σας κάνω και ένα swatch. Είναι αυτό εδώ πέρα, το πάρα πολύ ωραίο. Αλλά το κακό είναι στο χαρτί φαίνεται λίγο χάλια, τέλος πάντων. Μετά έχουμε αυτό εδώ πέρα, το contouring, όπου το ψάχνα τόσο καιρό, κάνα χρόνο, 2, όχι τέτοιο, υπερβάλλω, 1 χρόνο και κάτι, και είναι από την Real Chromatics αυτό το contouring και έκανε 14 ευρώ. Αλλά επειδή ήταν μέσα από το περιοδικό έκανε 3,90, 4 ευρώ τέλος πάντων. Και ναι, ήταν πάρα πολύ ωραίο, το έχω βάλει στα μάγουλά μου. Και αν παρατηρήσετε σε άλλο βίντεο θα δείτε ότι τα μάγουλά μου έχουν πάει λίγο πώς να το κάνω για να το καταλάβετε. Τέλος πάντων. Και ναι. Μετά είχα πάρει μια παλετίτσα που είχε τέτοια, ξέρετε, γκλίττερ, αυτά τα πολύ ωραία. Αλλά είναι αυτό το πράγμα που σας δείχνω. Σας θα δείξω όλα. Και ναι, και το τελευταίο είναι αυτό εδώ πέρα. Και ναι, αλλά μόλις τα άνοιξα, δεν μ' άρεσε. Βασικά όχι, δεν μ' άρεσε, αλλά μόλις τα έβαλα εκεί πέρα που είχα τις σκιές και τα λοιπά, δεν χώραγε, οπότε το έβαλα, τα έβγαλα. Και ναι, ήθελα να πω ότι είναι τελείως παιδικά, γιατί τα πουλάνε σε μαγαζί, δεν μπορώ να καταλάβω. Και είναι, δηλαδή θα σας εξηγήσω, μόλις τα δοκίμασα είναι και τα μάτια, ξέρω αυτό εδώ πέρα. Κοιτάξτε, έβαλα λίγο έτσι το δάχτυλό μου και φύγε όλο. Και μετά σου κολλάει και στο δάχτυλο και στα μάτια και γίνεται χάλια. Άρα αυτά τσάπα τα λεφτά, αλλά πετιούνται. Μετά έχω κάποια σχέδια για τα νύχια, όπου είναι αυτά εδώ πέρα τα μόβ λουλουδάκια. Αυτό εδώ πέρα η μαύρη χρυσόσκονη, τα ασεμί και μαύρα ασλίκια. Αυτές εδώ τις άσπρες, την άσπρη χρυσόσκονη, και αυτές εδώ πέρα τις ροζ καρδούλες, όπου είναι πάρα πολύ ωραίες. Και ναι, μιας που είπαμε για τα νύχια, πήρα αυτό εδώ πέρα το κίτρινο μανό, όπου δεν ξέρω, δεν το αγόρασε, ήταν κάπως έτσι, αλλά δεν πειράζει. Και είναι από την Ευελίνη απόχρωση 04 και είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα σας κάνω και ένα swatch. Είναι αυτό εδώ πέρα, αλλά το μόνο κακό που έχει το μανό είναι ότι όταν το ανοίγεις, δεν ξέρω γιατί το έχω χρησιμοποιήσει, το βγάζεις και δεν έχει καθόλου χρώμα πάνω. Και πώς το λένε,
Εδώ πέρα δηλαδή δείτε που έχει φτάσει. Τόσο κάτω. Κάπου εδώ. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά το καλό είναι ότι μυρίζει πολύ ωραία. Όχι μανίλα. Πώς να το πω μανίλα. Ναι. Μετά, μιας που ξαναείπαμε για τα νύχια, πήρα αυτό εδώ πέρα το glitter από την MD Professional και δεν λέει απόχρωση και κανονικά είναι για τα μάτια, αλλά εγώ το χρησιμοποιώ για τα νύχια γιατί στα μάτια με ενοχλεί πάρα πολύ και μόλις το πήρα η κόλλα ήταν τελειωμένη, είχε γίνει πέτρα και ναι, την πέταξα αναγκαστικά. Μετά πήρα αυτή εδώ πέρα την πολύ ωραία κολόνια από την Star Extreme. Να, μισό λεπτό να σας δείξω. Να, εδώ. Και ναι, είναι μυρωδιά καρύδα και μυρίζει τέλεια. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και μετά πήρα και αυτή εδώ πέρα την κολόνια από την Dior, όπου είναι έτσι το τραβάς και ναι. Και είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά το κακό είναι ότι είναι πάρα πολύ βαριά. Και ναι. Μετά πάμε στα πράγματα όπου μου χάρισε πολύ τιμή. Αρχικά μου χάρισε αυτό εδώ πέρα το lip gloss από την Beauty Line, και είναι από χώρωση 6 και είναι πάρα πολύ ωραίο το lip gloss. Το κακό είναι ότι είναι πάρα πολύ διάφανο, αλλά κατά τα άλλα εμένα μου αρέσει. Θα σας κάνω και σκότς. Είναι αυτό εδώ πέρα, αλλά μην το βλέπετε στο χαρτί, αν το βάλω στα χείλια μου θα είναι τελείως διάφανο. Μετά μου έδωσε αυτή εδώ πέρα την παλέτσα και αυτή που ήταν μεγάλη παλέτσα αυτή, που έχει αυτά τα τέλεια χρώματα. Και μου τα έδωσε, λέει, γιατί την πειράζουν εδώ πέρα και μου λέει ότι είναι παιδικά. Αλλά εγώ που τα χρησιμοποίησα δεν μου φαίνονταν καθόλου για παιδικά, δηλαδή δεν έχω πάθει κάποιο πρόβλημα. Και ναι, είναι, πώς το λένε, πάρα πολύ καλά, αλλά δεν μπορεί να έχει αλλεργία, ξέρω, κάτι τέτοιο. Θα σας κάνω και swatch. Και είναι αυτά εδώ τα τρία χρώματα και αυτό απλώς δεν μου φοράγε. Και θα σας δείξω την άλλη παλέτα που είναι αυτή. Εμένα δεν μου αρέσει αυτό, δεν μου αρέσουν αυτά τα δύο χρώματα, είναι χάλιο, ειδικά αυτό γιατί είναι άσπρο. Το βλέπετε ροζ, είναι άσπρο, σωστό. Και ας κάνω και σκότζ, είναι χάλια. Είναι αυτό και αυτό. Και μου λες, ρε κοπαλιά, τι δεν σ' αρέσουνε. Μην τα βλέπετε έτσι στο χαρτί. Αυτά εδώ τα δύο είναι χάλια. Και ναι, δεμένα προσωπικά δεν μ' άρεσε καθόλου. Μετά μου έδωσε αυτή εδώ πέρα την παλέτα με σκιές που είναι από την Lover Eye και είναι μέσα, ψακόλυσα, είναι μέσα στυλ πεταλούδα και απλώς δεν σας το δείχνω ολόκληρο το γαλάτσι γιατί έχει καθρέφτη και ναι, μπορεί να δείτε κάτι και ναι. Θα σας κάνω και ένα squats, γιατί κάνω το χάζι. Είναι αυτό εδώ το 4, μην το βλέπετε έτσι στο χαρτί, δεν είναι καθόλου διάφορα όπως φαίνονται. Μετά μου έδωσε αυτό εδώ πέρα τα glitter, αυτό το ρόζο, αυτό εδώ το μόβ και αυτό το χρυσό που είναι στυλ roller και θα σας τα δείξω όλα στο χέρι μου γιατί στο χαρτί τα δοκιμάσα και δεν γίνεται. Το αυτή μου. Πρώτα θα σας δείξω το μόβ. Νομίζω το ροζ βγάζει περισσότερο από όλα. Μισό. Είναι αυτό το mauve και δεν λέει μάρκες, sorry, αλλά δεν λέει. Στο χρυσό λέει, αλλά έχει σβηστεί. Μετά πάμε στο ροζ, όπου κατευθείαν το έκανα έτσι και βγήκε. Και είναι λίγο σαν νερό όμως, αλλά don't worry about this, it's all good. Μετά έχουμε αυτό εδώ πέρα το χρυσό, όπου από ό,τι κατάλαβα είναι από την όπλα, ξέρω. Αυτό. Μετά μου έδωσε αυτή εδώ πέρα την παλετίτσα, όπου είναι από τη Σαμπρίνα. Και ναι, είναι αυτά εδώ τα τέλεια χρώματα. Να σας κάνω σκορτ. Είναι αυτά εδώ τα 4 χρωματάκια και έχει κι άλλο ένα που τις είχε σπάσει, εμένα δεν πειράζει. Και sorry. Μετά μου έδωσε αυτά εδώ πέρα τα
κρύο γκλίτερ για τα μάτια που τα δοκίμασα και όταν τα βγάζεις κοιτάξτε πόσο χάλια βγαίνουν. Και παιδιά δεν μπορώ να σας δείξω στους κουρς, θα ιδιάσετε. Δεν μπορώ, αηδίας θα πετάξω. Δεν είναι τόσο χάλια. Sorry για το θόρυβο. Μετά μου έδωσε αυτή εδώ πέρα την παλέτα από την Yuli Flame, κάπως έτσι, και είχε δύο χρώματα, αλλά το ένα κατά λάθος το σπάσα, δεν με πειράζει, ήταν ροζ και ναι, αυτό που θα σας δείξω τώρα είναι ναι. Και έχουμε αυτή εδώ τη σκιά από την Eredue και απόχρωση δεν λέει δυστυχώς και αυτό εδώ πέρα. Και μετά έχουμε αυτή εδώ πέρα την παρόμοια από την Core Natural Products που πάλι δεν λέει απόχρωση και να δείτε, δεν πιστεύω ότι είναι, να δούμε, όλο ίδιο σχεδόν, ναι. Μετά έχουμε αυτή εδώ πέρα τη σκιά ροζ και μόβ που θα την πετάξω γιατί η πρώτη είναι παιδική και θα μου πάθω τίποτα στα μάτια μου, και δεύτερον όταν τη βγάζει δεν βγαίνει τίποτα, να κοιτάξτε. Περίμενα να σας δείξω ένα καθαρό δάχτυλο. Ορίστε. Και θα κάνω και στο μικρούλι και δεν βγαίνει τίποτα, οπότε θα την πετάξω. Και μετά μου έδωσε τρία μολύβια που το ένα είναι αυτό εδώ πέρα, το μαύρο, από την Oil Intense και είναι υπόχρωση 131 και είναι ένα πολύ τέλειο μαύρο. Πιο τέλειο δεν έχω αυτό. Μετά έχουμε αυτό εδώ πέρα, το από την MD Profession. Τι έχω πάθει με αυτή την MD Profession, πόσα τέτοια έχω. Και απόχρωση 350. Και θα σας δείξω δίπλα-δίπλα. Το ένα φαίνεται λίγο σαν eyeliner. Αυτό που έβαλα τώρα. Αλλά δεν είναι τόσο ωραίο. Αυτό έβαλα τώρα. Και έχω και αυτό εδώ πέρα το άσημιο που έχουν σβηστεί όλα, δεν ξέρω γιατί. Δεν πειράζει. Και ναι, είναι αυτό εδώ. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Και ναι παιδιά, αυτό το βίντεο μου ελπίζω να σας άρεσε. Sorry που βγήκε μεγάλο, αλλά ναι. Και γεια σας.